Φοβερή βροχή. Είναι απογορευτικές συνθήκες για οδήγηση, δεν είναι Βασιλείου? Όχ, αυτός οδηγάει. Μαλάκας θα είναι. Κι άλλος. Α, είναι τρελή αυτή εδώ πέρα. Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. Σπίτι. Σκούτερ. Απαγορευτικές συνθήκες. Έτσι είναι. Κοίτα, οι άλλοι δεν πρέπει να πέσει στο κίνητο. Από εδώ είναι το σπίτι που θα φύγουμε. Σε 2 εβδομάδες θα πάμε στο άλλο, στο New Town, που είναι φθηνότερο και δεν έχει μπαλκόνι και έχει ησυχία όμως. Πολύ βρόχα. Ο χαμός. Κλείνω.